Ο κύριος Στέφανος Γούλας, μετά τη συνεδρίαση του Διοικητικού Συμβουλίου του Εργατικού Κέντρου, που έγινε με αντικείμενο τον εορτασμό της Εργατικής Πρωτομαγιάς, υπογράμμισε ότι ο φετινός εορτασμός γίνεται σε μια εξαιρετικά δύσκολη στιγμή για εργαζόμενους και συνταξιούχους. Η κυβέρνηση, η Ευρωπαϊκή Ένωση και το Διεθνές Ομοσπονδιακό Ταμείο αποφάσισαν να πτωχύνουν τους Έλληνες κατά 30%. Και είναι τη μία πρωτοφανή επίθεση στα ασφαλιστικά δικαιώματα, στα εργασιακά δικαιώματα, στα κοινωνικά δικαιώματα των εργαζόμενων. Βγαίνεται μια ανηλαίτη αφέμαξη τα οικονομικά των ασθενέστερων τάξεων της χώρας μας. Απέναντι σε αυτό το μπαράζ της επίθεσης που έχουμε από την κυβέρνηση και από την Ευρωπαϊκή Ένωση, επιβάλλεται η εργατική τάξη στο σύνολό της ενωτικά να αντιδράσει. Η 1η Μάη είναι η αφορμή για ένα αγωνιστικό σάλπισμα. Τέλος, τόνισε πως η απεργιακή συγκέντρωση της Πρωτομαγιάς θα γίνει στην πλατεία δικαστηρίων στις 10 το πρωί του Σαββάτου.